Καλημέρα, μόλις ξύπνησα και σήμερα αποφάσισα να κάνω την Αλβανίδα μάνα για 24 ώρες. Σήμερα είναι Δευτέρα. Η ώρα είναι, τι ώρα είναι? 10 και 57 και το βίντεο ξεκινάει από τώρα. Αλβανίδα μάνα is back. I'll be back. Χαίρετε παιδιά. Σήμερα θα ξεκινήσει η μοίρα. Θα πάμε στη Jumbo για να πάρουμε ό,τι βρούμε. Κράτα εσύ. Παρκάραμε, αλλά λίγο μακριά από τα Jumbo. Έχω να κάνουμε παράπονο. Όταν κάνετε πάρκινγκ, να κάνετε για πολλά άτομα. Γιατί εμείς κόβουμε κύκλους, γύρω-γύρω. Έτσι. Κουραστήκα, γιατί τώρα πρέπει να περπατήσω 10 λεπτά για να πάω στη Jumbo. Πονάνε την πόδια. Από τη χθεσινή ρόδα. Μπήκαμε μέσα. Έλα πάμε. Πάρουμε ένα μεγάλο. Γιατί θα πάρουμε πολλά πράγματα. Τι χρειαζόμαστε Μερίσα να πάρουμε? Αυτό τι είναι? Τι καλά σας. Το ξέχασα γιατί ήρθαμε τώρα. Δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Ήρθαμε να πάρουμε για τη λάδι. Ήρθαμε να πάρουμε κάνα μεγάλο για μπουκάλι. την μπάνιο. Τσάντες. Έτσι και μπρελόκ εδώ. Παγωτό. Και τσάντες, έτσι και πορτοφόλι. Ωραίο αυτό. Θες να σου πάρω τίποτα? Όχι, όχι, δεν θέλω. I love dad. Αυτό μικρό είναι. Παντούφλες. Να τα πάρουμε για τους καλεσμένους. Τι ψάχνουμε για το μπάνιο, γιατί ξέρω. Αυτό που έσκησες. Μήπως να πάρουμε ένα τέτοιο ξύλινο. Αλλά δεν κοράει. Αλλά το βάλουμε. Δεν κοράει, δεν κοράει. Από μπάνιο δεν θέλουμε κάτι άλλο, για την κουζίνα. Μέμι, είναι πολύ ωραίο, κάνε μου λίγο. Έλα μωρέ, έχουμε δουλειές. Κάλεσα τη μαλλί. Όχι, όχι, με χάνει. Δροσιά. Μαλακίες. Χιωρίντα, σου βρήκα κρεβάτι, θα σου πάρω ένα τέτοιο. Και εγώ σου βρήκα πιάτο. Είναι για κρασί αυτό. Να πάρουμε 2 κρασιά, να τα πίνουμε. Πολύ βαρύ όμως. Μήπως άμα πάρουμε αυτά τα μικρά. Ωραία ακούγεται. Τα άσπασε. Θα τα σπάσει. Κοίταξε να δεις. Ίσα ίσα τα έβαλα. Και... Έτσι, άμα έρθει ο γκαμπρός μου στο σπίτι, έτσι θα το κάνω. Βαρύ αυτό, καλό. Αλήθως ο Κύριος. Θα σου βρεις το τραγούδι. Τι παπάκια στη σειρά, πως κορεύουνε τρελά. Ένα λουλούδι για τη λουλούδι. Στο καρίζα. Με το πουλί στο χέρι. Παιχνίδι είναι αυτό. Boring. 5 seconds. Πολύ πρόστιχα πράγματα αυτά. Τώρα στη αλήθεια, ακαταλήλα. Φιδάκι και γκρινιάρης. Αυτά παίζαμε μικρές. Αλλά είναι λίγο βαρετό. Μη τσακώσεις. Δεν το είπε εγώ, το είπε ο Βάτρακος. Θα τον ονομάσω Μπίλι. Θα σου κάνω παράσταση, Jumbo τώρα. Μπε. And the Oscar goes to... 10 ευρώ. Ζήτω Ελλάς. Κράτα λίγο τσάντα μου. Τσακούλες δεν πήραμε. Και μία σακούλα παρακαλώ. Δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Με κάρτα. Ευχαριστώ πολύ. Χιωρίντα. Δεν αντιδράει κανένας έτσι όπως μιλάω, γιατί? Ψωμί να πάρουμε.
Εδώ είναι το ψωμί. Έπρεπε να βάλεις γάντια. Έπρεπε να βάλεις γάντια. Μόνο εγώ έβαλα τη τσέρι μου εδώ. Δεν πήραμε καλά. Για τόστ. Εξαφανίστηκε. Να τα προτείνω. Αφού το λέει η μαριτήρια. Big rolls, big rolls, pizza. Yummy, yummy. Δεν βγάλαμε βίντεο στο σούπερ μάρκετ γιατί αυτή στο ταμείο φαινόταν πολύ κατσιά και ξινή και φοβηθήκαμε μην μας πει κάτι. Εντάξει, είμαστε κότες να κάνουμε τώρα. Δεν Τώρα γυρνάει. γράφει. Γράφει, αλλά δεν γυρνάει η κάμερα μετά. Μερίσα, δεν κάνεις για καμεραμάν. Τίποτα δεν ξέρεις. Τώρα μαθαίνω κι εγώ. Και η καραμέλες. Έχει ποτήρια μέσα, θα σου βγει. Αίσθημα μου δυνατό, αν σε χάσω θα χαθώ. Αν μου πεις Δύο, αντίο, θα κοπώ στη δύο. Ποιος το λέει αυτό, ο τέτοιος? στο... Ο Απέργης. Ναι, Κουραστήκα. έλα λίγο θέλουμε ακόμα. Fiat πάντα με φημέ. Ο Χριστός και η Παναγία. Ξέρεις τι έχει γίνει εδώ, Έχει πάρει ο κάγκουρας στο αυτοκίνητο της μαμάς. Και τι να πάρεις, πες μου. Να πάρω Εύω, τα έχουμε για την πλάκα. Και το έχει κάνει φημέ. Μια μίγα. Πω, σαν να κταίνεις τι είμαι. Πού πάω έτσι? Α, είναι πιο κάτω τα μάξι, νόμιζα τον εδώ. Όταν σου είπα εγώ ότι είναι μακριά, έχω κλέψει και τη σκουπίδια τώρα. Η τσάντα εδώ κρέμεται. Θες να κρατήσω τη τσάντα. Όχι. Μπορώ και μόνη μου. Γέλασε εδώ η κυρία. Μας αναγνώρισε μάλλον. Ω, Ζώt! Κουραστήκα, për Zotin. Με έχει κάνει γαϊδούρι εδώ πέρα. Κουβαλάω εγώ τα βαριά και άλλοι εκεί πάρει μια σακούλα με ψωμί. Και ένα άδειο μπουκάλι λάδι. Για να βάλουμε τη λάδι που μας έφερε η μαμά και ο μπαμπάς από την Κρήτη. Φτάσαμε, σαν να βλέπω τι αμάξι. Τώρα χέρια για να βγάλεις τα κλειδιά έχεις. Όχι. Θα το πετάξω. Τρόμαξες, Φτάσαμε, πάμε να μπούμε στα αμάξι, τα λέμε. Δες, εγώ κάνω για καμεραμάν. Γιατί εγώ δεν κάνω, θες να μου πεις κάτι. Ναι, απολύες. Τώρα πάμε στη Καλάμβρη. Λέιλα, μη φοβάσαι. Για ψώνια να δοκιμάσω ρούχα. Hello, Mrs. Wilson. Mr. Wilson. Dennis. Οι εκπτώσεις πού είναι? Δεν έχει εκπτώσεις τώρα. Δεν έχει εκπτώσεις. Και τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ πέρα? Εγώ δεν έχω λεφτά. Για του χρόνου αυτή. Δεν είναι fake το τσικότσινα. Μου πάει. Έχεις παρόμοια. Δεν έχω παρόμοια, μου την πάρει. Εγώ είμαι η μαμά, το ξεχάσα. Θα το πάρω στον εαυτό μου. Α, δεν σου το... Γιατί δεν μιλάς? Ωραία. Πράσινο μαλλιό σαν ακρίδα. Φίνικες. Τι δεκαδάνς, Δεν είναι φίνικες. Ένα κόρτο, ξέρω εγώ τι είναι. Α, ωραία παντόφλα αυτή. Πάμε στην παιδικά τώρα. Γιατί είναι και πιο φθηνά και μας κάνουν. Γιατί εμείς είμαστε extra small. Δείτε. Αυτό είναι 10 με 11 χρονών. Πιο μεγάλο και από μένα. Ωραίο είναι αυτό. Είναι την πλάκα. Βρήκες κάτι να σου αρέσει τα παιδικά. Όχι. Γιατί είχαν πολλά λουλούδια. Όλο το μαγαζί έχει ρίξει. Τα έχω ρίξει όλα. Αυτό το ροζ είναι πολύ ωραίο. Δεν μ' αρέσει αυτό. Στο Σύνταγμα. Να κάνουμε μια βόλτα με τη φίλη μου που έχει έρθει από το Ρεθύμνο και πάμε να την βρούμε τώρα. Η φίλη μου, η Άννα που είπαμε. Πες γεια, Ιωάννα. Γεια σας. Εσύ γιατί μιλάς? Γιατί με κολλάς ρε φίλε, με κολλάς, εντάξει, λοιπόν, γεια σας. Λοιπόν, η Ιωάννα ήρθε από το Ρέθυμνο. Πώς μύρισα κάτσεις, πες στα παιδιά. Δεν ξέρω, μάλλον Τετάρτη, Πέμπτη, λέω να κατέβω ξανά κάτω στο Ρέθυμνο, γιατί εδώ δεν κάνω εγώ. Κοριό. Σ' αρέσει το κοριό, τι να κάνουμε. Δεν σαν και εμένα, πρωτεύουσια. Εδώ είμαστε στην Ερμού. Σ' αρέσει? Δεν σ' αρέσει. Έτσι και έτσι, ναι. Θα πάμε να φάμε. Τι θες, τι θα πάμε να φάμε? Σουβλάκι. Σοφλάκι, μπράβο. Ψάχνουμε τώρα ένα μαγαζί να πάμε να φάμε. Μετά μπορούμε να πάμε για γλυκό. Να με πας σε ένα Και καλό. Θα σε πάω στη καλύτερα εδώ πέρα. Γιατί εμείς στο Ρέθυμνο έχουμε πολύ ωραία σουβλάκια. Σαν του Ρεθύμνου δεν είναι, αλλά εντάξει, θα προσπαθήσουμε να είναι εξίσου καλό. Ωραία. Και μετά θα δούμε. Θα τα πούμε στο μαγαζί. Άννα, πώς σου φαίνονται τα σουφλάκια της Αθήνας? Είναι πάρα πολύ μικρά. Γιατί ρε?
Γιατί το βρος. Κοίτα το χέρι μου που είναι ήδη μικρό. Τι έχεις βάλει μέσα εσύ? Κοτοπουλάκι και μαρουλάκι. Έχει και 2 πατάτες από ό,τι βλέπω. Και εγώ το ίδιο. Για φάει να σε δω. Τι να φάω ρε φίλε, αυτό το κάνω με μπουκιά ρε φίλε. Ασφυξία θα πάρει στο τέλος. Να σημειωθεί ότι εγώ στο ρεύσιμο το σουβλάκι το ανοίγω για να το φάω. Και είμαι από αυτούς να το τρώω με πυρούνι. Τώρα θα το φάω κλειστό, δηλαδή ντροπή της Αθήνας ρε φίλε. Και εντωμεταξύ ο καιρός με το που κάτσαμε έχει κάνει καλασμό. Δεν μπήκαμε για γλυκό, γιατί φάγαμε πολύ. Αλλά πού θα πάμε μετά? Θα πάμε για ποτάρες. Πάμε για ποτάρες. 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 Θα πούμε και πού ή θα είναι μυστικό? Αφού δεν το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε πού. Όχι, αλλά θα βγούμε. Οπότε πάμε τώρα σπίτια για να βγούμε πιο μετά. Θα τα πούμε τι ώρα? Πιο μετά. Τα λέμε πιο μετά στις ποτάρες. Και δεν μου λες, θυμάσαι που έχουμε παρκάρει? Είμαι τόσο κουρασμένη που δεν θυμάμαι ούτε τι όνομά μου. Άντε να πάμε σπίτι, μπορώ. Εν τω μεταξύ, σήμερα όλη μέρα που κάνω αυτή την προφορά, νιώθω ότι θα μου μείνει και θα μιλάω όλη μέρα έτσι και είναι πάρα πολύ κουραστικό. Πρόσεχε, μη πέσεις, λες να μου μείνει η προφορά για την κάνω και άλλες μέρες. Αλλά δεν έχει πει κανένας τίποτα ρε φίλε, τους φαίνεται όλους φυσιολογικό, κανένας δεν μου έχει πει κάτι. Αρχίζω και ανησυχώ λίγο. Για να δείτε την κατεμέρα, μας πήρανε τις πινακίδες. Και σου το είπα και το ήξερα, το ένιωθα ρε φίλε. Εν τω μεταξύ κάθε φορά το παρκάρουμε εκεί πέρα σήμερα. Λοιπόν, παιδάκια, άκυρο το ποτό, γιατί σήμερα η μέρα εκτός από πολύ δύσκολη. Δεν τελείωσε και πολύ ωραία. Μου πήραν τις πινακίδες, πήρα και μια κλίση καλή. Οπότε το αμαξάκι εδώ δεν μπορώ να το κουνήσω. Και μάλλον θα πάμε σπίτι να κοιμηθούμε τώρα, γιατί δεν έχουμε και πολλά να κάνουμε. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μερίσα, τι έχεις να πεις εσύ? Κάτσε να σε πάρω, πες και εσύ ένα γεια. Γεια και μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe όλοι.